Παιδιά, καλώς ήρθατε ξανά στο 3-2-1 Blast Off Simulator. 3-2-1 Blast Off Simulator. Έτσι λέγεται το παιχνίδι. Και έχω μαζέψει εδώ πέρα, άμα το βλέπετε, έχω μαζέψει τέτοια, πώς το λένε μωρέ, βενζίνη για να φύγει ο πύραυλός μου. Σήμερα έχω κανονίσει να πάρω αυτό το πύραυλο και να φύγω. Οπότε θα φύγω από αυτόν εδώ. Επειδή αυτός έχει κλειδώσει το σπίτι του εδώ. Ένα λεπτό. Θα προσπαθήσω να τον περάσω και να πάω πιο ψηλά από το πύραυλό του. Πάμε, παιδιά. Θα φύγουμε τώρα. Πήγα εγώ στο φεγγάρι. Τέλος πάντων. Το πρόλαβε ευτυχώς. Πάμε, παιδιά. Εγώ τώρα θα βλέπω πίσω εδώ πέρα για να ξερευνώ. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι αυτό για μένα. Αλλά λίγο βαρετό να παίρνει στη βενζίνη. Οπότε φτάσαμε εδώ. Δεν είχα τέτοιο ίντερνετ. Νόμιζα γι' αυτό. Είπα εγώ βλέπω εδώ τη θέα. Και ο πύραυλος πηγαίνει μόνος. Δείτε και τα επίπεδα άμα θέλετε, για αν είναι να μπείτε κι εσύ. Γράψτε στα comments αν έχετε φτάσει μέχρι εκεί πέρα που θα φτάσω εγώ. Θα δούμε μέχρι που θα φτάσω. Και αν έχετε πάρει τόσα λεφτά που θα πάρω, που θα έχω συνολικά βασικά. Έχω φτάσει ψηλά. Λοιπόν, ας δούμε τώρα εδώ πάνω. Όσο είδαμε αυτά τα επίπεδα τα κάτω, θα δούμε τώρα και τα πάνω.
είναι από τα πιο εύκολα στα πιο δύσκολα. Αλλά για μένα από πάνω, αυτό εδώ πέρα είναι βαρετό που θα δούμε τώρα, ο μετεωρίτης. Αυτό εδώ πέρα είναι λίγο βιαστικό, σας κάνει να βιαζόσαστε. Θα σας τα δείξω, αν και τα έχω κάνει κάποια. Τα έχω κάνει κάποια, αν και θα σας τα δείξω τι γίνεται. Πατάτε αυτό το μεγάλο κουμπί και μετά τα πατάτε όλα τα άλλα. Για να γίνουν πράσινα. Και μετά το ξαναπατάτε το μεγάλο το κουμπί. Έτσι. Μετά το πατάτε ξανά και τελείωσε αυτό. Το παίρνετε. Εγώ το έχω πάρει. Αλλά τα χάλασα πριν τα διαμάντια. Και πήρα αυτό εδώ πέρα. Επειδή είναι σε limited. Έλεγε είναι limited. Θα σας δείξω και τα άλλα. Αυτό εδώ πέρα είναι εύκολο. Δεν πρέπει να πέσετε κάτω απλά. Άμα πέσετε κάτω μετά ξαναπάτε εδώ άμα θέλετε. Όχι, αυτό εδώ πέρα είναι βαρετό για μένα. Και πάλι όμως θα σας το δείξω. Το ξέρω, το πέρασα το προηγούμενο. Θα σας δείξω αυτό επειδή το άλλο ήταν... Θα δείτε. Εδώ πέρα πατάμε αυτά τα κουμπιά. Μέχρι που παίρνουμε εδώ. Που πάμε εδώ πέρα. Και παίρνουμε τα 4 ευρώ. Ναι, τα έχω πάρει. Εδώ πέρα πρέπει να πάρετε 20 τέτοια πράσινα για να το πάρετε αυτό εκεί μέσα. Κοιτάξτε. Έχω ακόμη βενζίνη, να φτάσω εκεί πέρα. Ή πετρέλαιο είναι η βενζίνη, δεν ξέρω. Μένα πιο πολύ για πετρέλαιο μου κάνει. Πάμε στο άλλο. Αυτός είναι ένας λαβύρινθος. Άμα θέλετε εδώ, εγώ μέχρι να το μάθω έκλεβα στην αρχή έκανα αυτά. Κοιτάξτε. Θυμάμαι ότι πάμε από εδώ και μετά στρίβουμε. Άμα δεν μπορείτε να δείτε από εκεί έξω τις μέλισσες, κάνετε αυτό. Κάνετε αυτό. Βλέπετε το θησαυρό και μετά πρέπει να πάτε το κοντά του. Όσο πιο κοντά μπορείτε. Για να το βρείτε. Τον έχω πάρει και αυτόν. Παιδιά, δεν θα τα κάνω όλα επειδή δεν μου φτάνει ο χρόνος. Θα σας τα δείξω τα περισσότερα όμως. Τα περισσότερα θα σας τα δείξω. Να το. Πέσουμε πάνω στο κουμπί. Αυτό για μένα είναι εύκολο. Αλλά, να, κοιτάξτε τι γίνεται. Να, αυτό θα σας σπάσει τα νεύρα μας άμα σας γίνεται αυτό, να ξέρετε. Παλιά θυμάμαι εγώ το έκανα
Με τη μία θυμάμαι το έκανα εγώ. Ας δοκιμάσω άλλη μία γιατί το έχω ξεχάσει. Έχω να το παίξω καιρό αυτό. Ρε φίλε, θα μου σπάσει τα νεύρα. Ρε, με το που πάω να το πάρω. Θα δείτε, πάμε. 1, 2, 3, απέναντι. Ήρθαμε. Οκ. Το πέρασα. Εδώ πέρα, παιδιά, πρέπει να βρείτε. Κοίτα, θα δείτε. Θα παίρνετε αυτά εδώ πέρα από τις πέτρες και πρέπει να βρείτε σύνολο 10 ή 20, αν θυμάμαι, 10 θέλεις, για να σου φτιάξει ένα ποτό. Ναι, για να σου φτιάξει ένα ποτό θέλεις 10 νομίζω. Ας δοκιμάσουμε στην αρχή με 10, γιατί εγώ θυμάμαι 10. Α, όχι, 20 θέλει. Το ξέρω. Έχω καιρό γι' αυτό. Okay. Πάμε. Τα πήραμε. Πρέπει να πάμε εδώ και μας δίνει αυτό. Τα έχω πάρει. Τα διαμάντια. Εδώ πέρα πρέπει να βρείτε. Αυτό εδώ πέρα δεν μπορώ να το δείξω. Εδώ πέρα κάνετε αυτό εδώ πέρα μέχρι να τα βρείτε, μέχρι να ολοκληρώσετε την μπάρα που δείχνει κάτω. Okay. Και την έχω τελειώσει σε 3, 2, 1. Το τελείωσα. Ακόμα πάει. Λοιπόν, παιδιά, δεν έχουμε αρκετό χρόνο να σας τα δείξω όλα και φτάνετε μέχρι εδώ πάνω. Κοιτάξτε, εδώ πάνω. Και υπάρχουν και άλλα διάφορα level, όπως αυτό που πρέπει να πιάσεις τα αστέρια. Υπάρχει αυτό που το κάναμε, αλλά υπάρχει και αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι κάτι σαν level, απλά που το πηγαίνεις από την αρχή, αλλά παίρνεις και κάτι που σε αφήνει να διαλέξεις τι θες να αναβαθμίσεις περισσότερο από εδώ. Και θα δείτε τώρα πώς. Καλά, πόσο ψηλά θα πάω. Δεν ήρθα για να κάνω τραμπολίνο. Πάμε εδώ πάνω. Next. Rank up. Και πήγα από την αρχή. Υπήρχαν κι άλλα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας και μην ξεχάσετε ένα like ή subscribe. Γεια!